Το 1928, ο αγαπημένος φωτογράφος των σουρεαλιστών είναι ο φωτογραφικός θάλαμος, μια αμερικανική ανακάλυψη άρτια φιχθήσα στο Παρίσι. Ο Αντρέ Μπρετόν, ο Πολ Ελιάρ, ο Λουί Αραγκόν ανακαλύπτουν γρήγορα τη δημιουργική χρησιμότητα του αυτόματου μηχανήματος που συμβάλλει στην ευρεία διάδοση της αυτοπροσωπογραφίας. Σε αυτές τις φωτογραφίες ταυτότητας, ο σουρεαλισμός έχει δύο όψεις, μία απολύτως αντισυμβατική και μία τρομερά σοβαρή, σύμφωνα με τη λογική του Αντρέ Μπρετόν. Το ίδιο μείγμα σοβαρότητας και χιούμορ σφραγίζει τη σχέση τους με τη φωτογραφία. Από τη μία πλευρά γοητεύονται από την ακαμψία, την ψυχρή αντικειμενικότητα του μηχανήματος, που ο αυτοματισμός του εμπερικλεί τις εμπειρίες τους ως προς την συγγραφή. Κατά τον Αντρέ Μπρετόν, ο σουρεαλιστής συγγραφέας δεν είναι παρά ένα ταπεινό μηχάνημα εγγραφής. Από την άλλη πλευρά, χλευάζουν την προσπάθεια της φωτογραφίας να απεικονίσει πιστά την πραγματικότητα και διασκεδάζουν με την ευκολία που μπορεί αυτή να διαστρεβλωθεί. Η Κική του Μομπαρνάς, το θρυλικό μοντέλο του Man Ray, μεταμορφωμένη στο βιολί του Ίγκρ χάρη σε λιγοστή συνοική μελάνη. Η φωτογραφία είναι αυτή που ενστερνίζεται περισσότερο το σουρεαλισμό, σημειώνει ο Σαλβαδόρ Νταλί το 1925. Είναι ο πιο σίγουρος φορέας ποίησης, το καλύτερο όργανο διάκρισης των σχέσεων μεταξύ ρεαλισμού και σουρεαλισμού. Η φωτογραφία συλλαμβάνει την ακούσια ποιητικότητα της ταπετσαρίας του Λούνα Πάρκ, την αναπάντεχη αντάμωση του παπουτσωμένου γάτου και του Μαρκισίου Ντεσάντ στη γωνία του δρόμου, ή ακόμα και την παράξενη διακόσμηση μιας βιτρίνας φαρμακείου. Ο δημιουργός αυτών των εικόνων, ο Τσέχος Γιντριχ Στίρσκι, φωτογραφίζει αυτά τα απαρχαιωμένα σκηνικά, αποφεύγοντας κάθε λοβιτούρα, κάθε καλλιτεχνική διάθεση για να καταγράψει τον σουρεαλισμό που ενυπάρχει στην ίδια την πραγματικότητα. Το μονοχνάρι της παρουσίας του, η μεταβίας διακριτή αντανάκλαση του σώματός του, που μοιάζει να συγκρατεί με δυσκολία το κεφάλι του γενιοφόρου μοντέλου. Μια ακόμη βιτρίνα, η οπτική αντιπαραβολή του Μεξικανού φωτογράφου Αλβάρες Μπράβο. Τίποτε δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτά τα διασταυρωμένα βλέμματα που συμπληρώνουν και προσδιορίζουν το κάδρο. Τίποτε εκτός από αυτή τη λεπτομέρεια. Η εικόνα είναι τραβηγμένη αντίθετα. Η φωτογραφία της βιτρίνας δεν είναι παρά μια αντανάκλαση. Αυτό είναι το νόημα της αντιπαραβολής. Η φωτογραφία δεν αντικατοπτρίζει την αυθεντική εικόνα του πραγματικού όπως διατείνεται. Ο κόσμος που δείχνει είναι απατηλός. Η πλάνη είναι τέτοια που δεν την προσέχει κανείς. Αν παγώσουμε τη στιγμή, η φωτογραφία καταργεί τη διαφορά ανάμεσα σε κάθε τι έμψυχο και άψυχο. Οικεία αντικείμενα, όπως ένα φόρεμα απλωμένο σε μια αυλή για να στεγνώσει, δημιούργημα του φωτογράφου Μίροσλαβ Χακ, ζωντανεύουν σε έναν κόσμο που μας είναι άγνωστος.
Ένας κόσμος που κατοικείται από φαντάσματα. Αυτό το δημιούργημα ονομάζεται το πνεύμα της σκάλας και το φωτογράφησε ο Μαρσέλ Μαριάν το 1952. Σε αυτές τις φωτογραφίες δεν υπάρχει ανθρώπινη παρουσία. Λες και ο κόσμος των αντικειμένων περίμενε ότι δεν θα είμαστε πια εκεί για να αποκαλύψουμε την ανησυχητική αλοκοτιά του. Όμως μερικές φορές αυτό δεν αρκεί. Για να απαθανατήσει το άγαλμα του στρατηγού Νέη στο Παρίσι, ο Μπρασάι έπρεπε να περιμένει να ανοιχτώσει. Από τη σκοπιά του φωτογράφου, άγαλμα και φωτεινή επιγραφή είναι αντικριστά, πρωταγωνιστές μιας νέας ιστορίας που εκτιλήσεται κατά την απουσία μας. Σε αυτόν τον κόσμο των αντικειμένων, ο άνθρωπος καλείται να ξανακάνει την εμφάνισή του, αλλά μόνο ως ένα αντικείμενο ανάμεσα σε άλλα. Κλοντ Καάν, μελέτη για ανάμνηση, 1925. Το κεφάλι της φωτογράφου είναι μέσα σε μια γυάλινη καμπάνα, σαν έκθεμα προστατευμένο από τη σκόνη. Συναντάμε την ίδια ιδέα σε μια εικόνα του Man Ray που εμφανίζεται το 1930 στο περιοδικό «Σουρεαλισμό στην υπηρεσία της Επανάστασης» και έχει τον τίτλο «Σπονδί στον Σαντ». Δεν πρέπει να τη συγχαίουμε με μια άλλη φωτογραφία του Man Ray στο ίδιο περιοδικό λίγο μετά με τον τίτλο «Μνημείο στον Σαντ». Σπονδί ή μνημείο είναι θέμα ερμηνείας. Ασώματα κεφάλια ή ακέφαλα σώματα. Στην περίπτωση του σουρεαλιστή, μια λεπτή γραμμή διαχωρίζει το σώμα από το κεφάλι, το ένστικτο από τη λογική. Μαγκρίτ, ο γίγαντας, 1937. Δύο ακόμα ακέφαλοι άνθρωποι, όπως τους απαθανάτησε η Ντόρα Maar το 1935. Ο πρώτος χάνει το κεφάλι του σε μια τρύπα υπονόμου. Ο διαμελισμός είναι μία από τις ιδιότητες του κάδρου, όπως διαπιστώνει και ο δεύτερος άνθρωπος σε βάρος του. Λιβόρνο, 1936. Ένας άνδρας διαβάζει την εφημερίδα του. Ο Ανρί Καρτιέ Μπρεσόν βρίσκεται λίγα βήματα μακριά. Ανάμεσα στο φακό και στο κεφάλι του άνδρα παρεμβάλλεται το κάτω μέρος μιας κουρτίνας. Παίζοντας με τη θέση και την απόσταση, ο φωτογράφος αντικαθιστά το κεφάλι του άνδρα με το κάτω μέρος της κουρτίνας, δημιουργώντας ένα παράξενο όν, ένα τέρας της εποχής. Το 1936 ο Αντρέ Μπρετόν δημοσιεύει στο περιοδικό Μηνόταυρος ένα κείμενο που προσδιορίζει την αισθητική του σουρεαλισμού. Δίνει ως παράδειγμα μια φωτογραφία του Man Ray με τον τίτλο «Εκρηκτική σταθερή». Δύο άλλα αρνητικά τραβηγμένα κατά την ίδια πόζα αποτελούν καθαρά στιγμιότυπα, χωρίς ιδιαίτερο ενδιαφέρον, τουλάχιστον για τους ερασιτέχνες του φλαμέγκο. Εκρηκτική σταθερή είναι αντιθέτως μια εικόνα που ένας καλός τεχνικός θα τη θεωρούσε αποτυχία. Η πολύ γρήγορη κίνηση νεφλού, η ατέλεια αυτή, εσκεμμένη ημί, αποδεσμεύει την εικόνα από τη λεπτομέρεια. Δεν είναι η χορεύτρια Προύντε Πιλάρ που κοιτάζουμε, αλλά η ίδια η κίνηση, η αμετάβλητη ενέργεια.
Ο Man Ray είναι πολυσχηδής, ζωγράφος, κινηματογραφιστής, επίσημος φωτογράφος της κίνησης, που προτιμά την ευχαρίστηση από τη θεωρία, τον ελεύθερο πειραματισμό έναντι της πειθαρχίας, όπως υπαγορεύει ο Αντρέ Μπρετόν. Η επιστροφή στη λογική, 1924. Ο Man Ray παρατηρεί το παιχνίδισμα της φωτοσκίασης πάνω σε ένα αντικείμενο και μετά πάνω στο στήθος του μοντέλου του Κικί του Μοντπαρνάς. Από ένα φωτόγραμμα τραβά μία από τις πιο γνωστές φωτογραφίες του. Η σκιά, παγωμένη, παίρνει την όψη τελετουργικής μάσκας ή γούνας μεγάλου αρπακτικού. Η Λί Μίλλερ είναι ένα άλλο μοντέλο του. Το 1930 ο Man Ray τη φωτογραφίζει από ψηλά, ενώ ένα μαύρο ύφασμα τυλίγει το κορμί της. Όμως δεν είναι παρά το σημείο εκκίνησης. Στην εκτύπωση η εικόνα διορθώνεται, ρετουσάρεται και επανατοποθετείται, με στόχο την εξαφάνιση του υφάσματος. Στο τέλος απλώς αναποδογυρίζεται. Τα οικεία σημάδια του προσώπου εξακολουθούν να υφίστανται, αλλά όχι στη θέση τους. Η Λί Μίλλερ μετατρέπεται σε ανθρωποειδές. Η Λί Μίλλερ ανάποδα, φωτογραφημένη από κάτω, με το κεφάλι να πέφτει προς τα πίσω. Η φωτογραφία επανατοποθετείται, καθιστώντας ακατάληπτη την πραγματική στάση του μοντέλου. Η εικόνα ονομάζεται ανατομία. Η φωτογραφία λειτουργεί ως νηστέρι, απομονώνοντας αυτή τη μάζα από σάρκα και μύες, καθιστώντας την μυστηριώδη κεφαλική. Έργο του Man Ray, εμπνευσμένο από την κακόγουστη εικόνα ενός προσώπου γεμάτου γυάλινα δάκρυα. Το κεντράρισμα του ειδόλου στο εργαστήριο συνδυάζεται με τη μεγέθυνση της λεπτομέρειας. Όπως ένα μικροσκόπιο, το gros plan ανοίγει τις πόρτες ενός άλλου κόσμου, όπου σχήματα και υλικά ξεπερνούν τη λογική. Το πιο εξευγενισμένο ζώο έχει κάλους στα πόδια, έχει δηλαδή πόδια, και τα πόδια αυτά έχουν μια απειχθή υπόσταση, όπως γράφει ο Georges Bataille σε ένα κείμενο που συνοδεύεται από φωτογραφίες του Jacques Boiffard. Εδώ το gros plan δεν προσπαθεί να ευνηδιάσει ή να σαγηνεύσει, αλλά να σοκάρει, δείχνοντάς μας ό,τι δεν θέλουμε να δούμε. Είναι ένα πλήγμα στην καλλαισθησία, ένας άλλος τρόπος απελευθέρωσης του βλέμματος. Δεν υπάρχει διαφορά ανάμεσα στο ανθρώπινο στόμα, όπως το φωτογράφησε ο Ρότζερ Πάρι, και το στόμα ενός ψαριού, μέσα από τον φωτογραφικό φακό του Jean Painlevé, πρωτεργάτη της επιστημονικής φωτογραφίας. Τι πιο ανθρώπινο από αυτό το θλιβερό ζωάκι, με αφορμή το οποίο η φωτογράφος Dora Maar μας καλεί να αναγνωρίσουμε την τερατόμορφη φύση μας. Η αυτοπροσωπογραφία του Jean Painlevé πίσω από μια αράχνη το 1929. Διονγκώνουμε το ρεαλιστικό στοιχείο για να αναδείξουμε το σουρεαλιστικό, αναφέρει ο Σαλβαδόρ Νταλί. Αυτή η διόγκωση συνιστά βία και το ανθρώπινο μάτι δεν μπορεί να την αντέξει. Τι μπορεί να κάνει κανείς παρά να κλείσει τα μάτια και να αναζητήσει καταφύγιο ενδόμηχα? Είναι η άλλη πλευρά της σουρεαλιστικής φωτογραφίας. Το όνειρο επιτίθεται στο πραγματικό. Οπτική και χημεία δεν αναπαράγουν πια, αλλά καταλύουν τα σταθερά σχήματα του κόσμου.
Οι παραμορφώσεις του Αντρέ Κερτέζ αποτελούν μια σειρά φωτογραφιών που δημιούργησε το 1933 χρησιμοποιώντας παραμορφωτικούς καθρέπτες. Μια δουλειά για ένα περιοδικό με κάτωπτρα και μοντέλα. Μια μέθοδος που ισορροπεί κάπου ανάμεσα στα μαλακά ρολόγια του Σαλβαδόρ Νταλί και τους παραμορφωτικούς καθρέφτες των πανηγυριών. Πιο απλή, αυτή η αντανάκλαση από τον φωτογραφικό φακό του Ραούλου Μπακ το 1938. Το πρόσωπο της γυναίκας του ηλιόλουστο χάνεται στο σκιόφος ενός χαλασμένου καθρέφτη. Η φωτογραφία μπορεί να γίνει ένας καθρέφτης αντανάκλασης της πραγματικότητας. Εγώ και εγώ, του Αντρέ Αρφό. Η διαίρεση επιτυγχάνεται εμφανίζοντας δύο φορές το ίδιο αρνητικό. Τον 19ο αιώνα η τεχνική αυτή ονομαζόταν φωτογραφία φάντασμα. Στην περίπτωση αυτή δεν υπάρχει κάποιο φάντασμα. Η διαίρεση αφορά το συνειδητό και το ασυνείδητο, τον άνθρωπο που κοιμάται και τον άνθρωπο που ξυπνά. Μπορούμε να φτιάξουμε δύο διαφορετικά αρνητικά και να τα ενώσουμε κατά την εκτύπωση, όπως έκανε ο Man Ray το 1921. Στο ένα απεικονίζεται μια γυναίκα γυμνόστιθη μπροστά σε μια ταπετσαρία τείχου. Στο άλλο ο ποιητής Τριστάν Ζαρά πάνω σε μια σκάλα με ένα τσεκούρι και ένα ξυπνητήρι να κρέμονται πάνω από το κεφάλι του. Τα βλέμματα, η στάση, η θέση των χεριών προσδίδουν έναν αέρα σαφήνεια σε μια απίθανη εικόνα που συνδυάζει την ξύλινη κλίμακα με την ανθρώπινη. Αν εκθέσουμε για λίγο στο φως μια φωτογραφία, πετυχαίνουμε την τεχνική σολαριζασιόν, δηλαδή μερική αντιστροφή της φωτοσκίασης. Το εφέ αλλοιώνει τα περιγράμματα και προσδίδει στη φωτογραφία καλλιτεχνικό χαρακτήρα. Είναι όμως μια ανεξέλεγκτη διαδικασία. Η χημεία κάνει εδώ ό,τι θέλει, όπως περιγράφει με γλαφυρότητα ο τίτλος αυτής της σολαριζασιόν του Man Ray. Προτεραιότητα της ύλης έναντι της σκέψης. Ένα επιπλέον βήμα προς αυτή την κατεύθυνση πραγματοποιείται από τον Ραούλ Μπακ. Η γυάλινη πλάκα του αρνητικού θερμαίνεται για να λιώσει. Όπως αναφέρει ο Μπακ, πρόκειται για την ολοκληρωτική αποσύνθεση της εικόνας. Το ίδιο έκανε με τα περισσότερα αρνητικά του. Το αποτέλεσμα ήταν συχνά απογοητευτικό, εκτός από μία περίπτωση, όπου μια γυναίκα με μαγιό μεταμορφώθηκε σε απαστράπτουσα θεότητα. La Nébuleuse, Νεφελώδης, 1939. Μετά τον φωτογράφο αποχωριζόμαστε και τη φωτογραφική μηχανή. Ο Man Ray είχε ήδη δοκιμάσει αυτή την τεχνική στο σινεμά. Γυρίζουν ένα φιλμ στο σκοτεινό θάλαμο, το πασπαλίζουν με διάφορα υλικά όπως αλάτι, πιπέρι, πινέζες, καρφιά. Ανάβουν, σβήνουν, εμφανίζουν, παρατηρούν τα ίχνη των αντικειμένων. Ένα αποτύπωμα, μια σκίαση. Στη φωτογραφία, ο Man Ray ονομάζει αυτή τη μέθοδο φωτόγραμμα. Το Φίλι, 1922. Μια εικόνα σε 3 χρόνους. Πρώτα τα χέρια, τοποθετημένα πάνω στο αρνητικό. Μια γυάλινη πλάκα μεγάλου μεγέθους σε σκοτεινό θάλαμο.
Έπειτα, τα δύο πρόσωπα που φιλιούνται. Το πρόσωπο του ίδιου του Man Ray και της Kiki de Montparnasse. Τα αποτυπώματα των χεριών και των προσώπων είναι διακριτά, ξεκάθαρα. Έπειτα τεμαχίζονται και ανασχηματίζονται από δύο παράξενα αντικείμενα που προσδίδουν στη φωτογραφία διπλή υπόσταση, γεωμετρική και σχηματική. Ήμασταν τα δύο άκρα της φωτογραφίας. Ο Man Ray ήθελε να την αποδεσμεύσει από κάθε αναφορά στην πραγματικότητα και εγώ αναζητούσα τον σουρεαλισμό στον ρεαλισμό. Αναφέρει ο Μπρασάι, ο δημιουργός αυτής της φωτογραφίας, το φαινόμενο της έκστασης. Ωστόσο, για να ολοκληρωθεί αυτή η αναζήτηση του σουρεαλιστικού, μια εικόνα ακόμα και η ομορφότερη δεν αρκεί. Την επόμενη χρονιά, η φωτογραφία του Μπρασάι θα βρεθεί στο επίκεντρο ενός άλλου έργου που αποτελείται από 24 φωτογραφίες με πρόσωπα ανθρώπων, από 4 πρόσωπα αγαλμάτων, από 16 αυτιά ανθρώπων, από μια καρέκλα για ισορροπία και μια ακίδα σε μοντέρνο στυλ. Το φαινόμενο της έκστασης, 1933, φωτομοντάζ από τον Σαλβαδόρ Νταλί. Είναι μια συλλογή φωτογραφιών που αποκλίνουν από την πραγματική τους έννοια στη σουρεαλιστική παράδοση. Οι φωτογραφίες με τα γερμένα πρόσωπα παραπέμπουν άμεσα στην έκσταση. Άλλες είναι πιο ενιγματικές. Τα αυτιά από τις φωτογραφίες σήμανσης του Αλφόνσου Μπερτιγιόν αποκτούν νόημα αν αναλογιστεί κανείς ότι για τον Νταλί το αυτί είναι ένα αισθητήριο όργανο πάντα σε έκσταση. Τα τρία αυτά πρόσωπα προέρχονται από μια πορνογραφική εικόνα, από την οποία αφαιρέθηκε το κάτω τμήμα. Η βελόνα λειτουργεί ως φαλικό σύμβολο. Η καρέκλα, ένα έργο του Νταλί φωτογραφημένο από τον Man Ray, είναι εκεί για να δικαιολογήσει την κάμψη του κεφαλιού. Οι φωτογραφίες συγκεντρώθηκαν σε έναν πίνακα παροδία που διανθίζει την οφθαλμαπάτη με έναν αέρα σοβαρότητας. Δεν υπάρχει καμία θέληση να γίνει κάτι όμορφο. Αυτό που μετράει είναι η σύγκρουση των στοιχείων. Ούτε η φωτογραφία του Μπρασάι ξεφεύγει από τη βαρβαρότητα του ψαλιδιού. Στόχος δεν είναι να παρουσιαστεί ο ρεαλισμός της κάθε εικόνας, αλλά ο ρεαλισμός του μοντάζ. Στον κόσμο του ονείρου όλα είναι διαφορετικά. Αυτό που έχει σημασία είναι να σβηστούν τα ίχνη. Η μικρή Αθηνά της Καρτ Ποστάλ βρίσκει τη θέση της σε αυτό το φωτομοντάζ της Ντόρα Maar, σε ιδανική κλίμακα και απόσταση από το παράξενο ζευγάρι των δύο αγοριών που βρίσκεται σε πρώτο πλάνο. Είναι αδύνατο να καταλάβει κανείς ότι και αυτά έχουν αποκοπεί και κολληθεί και ότι το ντεκόρ είναι συνδυασμός δύο εικόνων από διαφορετικά μέρη, αφού η στάση των δύο αγοριών καλύπτει την κακή συμφωνία της προοπτικής. Τα στοιχεία μπερδεύονται μεταξύ τους, ενώ η στάση των δύο σωμάτων μοιάζει αληθινή και συνάμα ψεύτικη. Τίποτα δεν φαίνεται πιο απόμακρο από τον επιτηδευμένο ονειρισμό της Ντόρα Maar, παρά ο ρεαλισμός αυτής της φωτογραφίας του Γίτριχ Στίρσκι. Εδώ όλα στηρίζονται στο σχολαστικό τέριασμα δύο πλάνων. Το πραγματικό πλάνο της εξέδρας, με την καρέκλα και τα εγκαταλειμμένα όργανα των μουσικών, και το φανταστικό πλάνο με τον πίνακα στο φόντο. Ο Στίρσκι ενώνει τα δύο αυτά πλάνα, ρυθμίζοντας το ύψος της μηχανής του με τέτοιο τρόπο, ώστε η πλάτη της καρέκλας να συμπίπτει με το νήμα πάνω στο οποίο ισορροπεί η μικρή σχηνοβάτισσα, δημιουργώντας μια γέφυρα ανάμεσα στον δικό μας κόσμο και τον δικό του. Ο εντοπισμός του σουρεαλιστικού στοιχείου μέσα στο ρεαλιστικό ή του πραγματικού μέσα στο ονειρικό εξαρτάται από τη θέση του φωτογράφου.
Και επειδή οι σουρεαλιστές αγαπούν τις αποκλίσεις, μας επιτρέπουν να κουρσέψουμε αυτό το καράβι που εμπνεύστηκε η Ντόρα Μαρ για τη διαφήμιση μιας λοσιόν μαλλιών και να το αφιερώσουμε σε όλους εκείνους που σύμφωνα με τον Αντρέ Μπρετόν ξέρουν να κυβερνούν το καράβι της φωτογραφίας μέσα στην ακατάληπτη δίνη των εικόνων. Μετάφραση Αθηνά Γεωργίου. Αφήγηση Μάριον Πιτσόλα. Τεχνική επιμέλεια Ηλίας Θεοδόσης. Μίξη ήχου Αλέξανδρος Στρατής.